good morning guys. We have a nice day. Oh, so beautiful. Καλημέρα. Αγαπημένοι μας, έχουμε ένα πανέμορφο ήλιο. Κάτσε στο κεντράδο και στον δείξω κάθε τι. Εδώ βλέπω κιόλας. Εδώ είμαστε. Μουσικούλα, πάντα. Μας πιάνει τη διάθεση. Ανθίσαμε, πρασινίσαμε. Είναι όλα στην εντέλεια, αγαπημένοι μου. Να περάσετε πάρα πολύ όμορφα τη μέρα σας. Θετική ενέργεια και αγάπη σας εύχομαι. Είναι το κλειδί για όλα, όπως σας λέω πάντα. Φιλιά. Να προσέχετε τους εαυτούς σας, να τους αγαπάτε και να τους συγχωρείτε παρακαλώ πολύ. Oh, nice song, guys. Sweet dreams. Everybody wants something, guys. Καλημέρα. Κοιτάξτε που πρασινίσαμε και είμαστε πάρα πολύ. Όπα, nice song. Έτσι, να φτιάχνουμε λίγο διάθεση. Όλα δύσκολα. Τρελά έξω τα πράγματα, παράξενα. Θα τα φτιάξουμε όμως, θα τα φτιάξουμε. Θέλω να στρίψω βρε παιδιά μου. Τι ωραία ερμηνεία είναι αυτή. Πώς αγαπώ αυτό το πράσινο ρε. Κοιτάξτε τα δέντρα. Κάποτε παιδιά στην Κηφισιά, που ήμουν πιτσιρίκα, έσαν τα δέντρα. Όταν πήγα το 19, απεβίωσε η μητέρα μου. Καλά, δεν υπήρχε τίποτα από δέντρα, παντού σπίτια, δεν υπήρχε αυτό το πράγμα, το πράσινο. Ένα καραφλό τοπίο με σπίτια.